Η μπλούζα μου. Περίμενε ρε μα. Θα φας. Να πάω. Πάμε. Συνήθιο. Και το χασάπι. Πούτσε top down. Και το χασάπι. Θα δάσεις όλη τον κόσμο. Την παλεύετε. Άσε να το έτσι. Αχ, θα σε γάμει. Θα κάνεις μίσκι μαγάκι δικό του. Πολύ απαλεψία έχει πέσει, παιδιά. Πολύ απαλεψία δηλαδή. Εντάξει. Ξανακάτω λίγο αυτό να ρένα εδώ πέρα μέσα στο παγωτό το χέρι. Θα τον να λέει λίγο αυτό να πλώνω το χέρι μου. Κάνε και το φνόρι λίγο τώρα. Ωραίος. Κάτσε, κρατάω κινητό μη. Όπως το Ράμπο που τον είχανε μέσα στα κελιά και τον βράκανε. Ναι, ο Ράμπο. Πάνε λίγο πιο πίσω από τις ντομάτες. Τέτοια αν το λες να ψυχώνεται. Κώστα. Δεν την παλεύουν καθόλου τα παιδιά. Δύο μπανιέρες έχει και κάνει μπάνιο έξω. Βρέξε μαλάκα πάνω. Βρέξε τον πάνω. Πάνω ρε μαλάκα. Πάνω. Κάτω να πεις με τις σαπουνάδες τώρα. Δεν καμία. Τι να είναι. Αφρίζα το ρε μαλάκι. Δες το κοντά να έρθω. Το ξέρω, θα κάνει. Το μαλάκα του.